Hi. Lernen Griechisch. Sprechen. Βλέπουμε εδώ πέρα κάτι μουνόπανα στο δρόμο. Κάτι παπαροτρίφτες που είναι τους γαμάς όλους τους κόλους. Όλους τους κόλους. Όλα μέσα. Με αυτή την πουτάνα τους μέσα. Και είναι κάτι ξεφτύλες μπροστά μου πάλι. Με έχουν πρίξει τα αρχίδια. Μετά έχουν κάνει καρπούζια. Κάτι μαλάκες. Κάτι ξεφτυλισμένοι. Κοιμούνται όρθιοι. Δεν σκέφτονται ότι ο άλλος κόλασε, θέλει να πάει σπίτι. Να κοιμηθεί. Γαμώ το σπίτι τους μέσα, γαμώ. Και τα φανάρια. Γαμώ το φανάρι τους μέσα. Κουστράκια. Πάμε λίγο ράδι να ακούσουμε τι λέει. Άκου. Μαλακίες. Μαλακίες, φανάρι πάλι, γάμω την πουτάνα μου μέσα. Έσκασε μωρή, ξεκολιάρα. Γαμιόλα. Α, και το λεωφορείο στέκεται εκεί πέρα. Περιμένει τα πουτανάκια. Α, το άλλος μπροστά μου. Γράφει König Brezel. Το πούτσο κλαίγανε Brezel. Τα μουνόπανα. Ξεφτύλες. Άντε γαμηθείτε. Αχα, χώνεται ο άλλος. Πού πας μωρή καριόλι? Ξεκολιάρι. Μονάβεις και φώτα. Κουστράκια. Στις πόπες γίνεται. Όλοι τρέχουν να προλάβουνε. Τι να προλάβετε μωρή μουνόπανα? Κόβει ο άλλος τη στροφή. Η πούτσα σου. Αχα, ξεφτύλα. Αχα. Γαμημένε, μουνόπανο. Δεν βλέπουνε, αρχίδια είναι. Αποκοιμήθηκε και τρέχεις να πάει στη δουλειά. Βράτε γαμίσου ρε μαλάκα. Βράτε γαμίσου αρχίδι. Γαμώ το μουνί σου που... Ποιο μουνί ρε? Το μουνί που στέπλασε ρε πούστη. Ξεκολιάρι. Βουνά και πούτσες μπλε και πράσινα άλογα. Έτσι είναι αυτά. Όλοι είναι αρχίδια. Μουνόπανα. Γαμώ το σπίτι τους μέσα γαμώ. Μαλακίες. Άιντε. Lerne Griechisch Teil 2 fertig.